Firefighters used helicopters to battle intense flames and smoke near Athens, Greece on Saturday. Soaring temperatures fueled the wildfires across the country. Several homes were destroyed and residents were ordered to evacuate. At least 5 people were hospitalized due to the fires. More than 50 wildfires have broken out across the country since Friday. Ξεκίνησα από τη δροσοπηγή, μέσα στην κοιλάδα που έχει. Πολύ γρήγορα λέγω το αέρα ανέβηκε το λόφο πάνω, ενώθηκε με ένα άλλο μέτωπο που ήταν πάνω και αυτό το μέτωπο ήρθε προς το κρυονέρι. Ο αέρας είναι τρομερός, βλέπετε τι γίνεται τώρα εδώ πέρα, η ταχύτητα, μία είναι εδώ η φωτιά, μία πάει απέναντι, είναι πολύ γρήγορα όλα. Αυτή τη στιγμή, αν λείπαμε από το σπίτι μας, θα είχε χαεί τελείως. Όπως φύγαμε την άλλη φορά με τη φωτιά, γιατί φοβηθήκαμε, σήμερα μείναμε. Γιατί στο δευτερόλεπτο, δεξιά, αριστερά, γύρω-γύρω μας περικύκλωσε φωτιά. Και φωνάζαμε να μας σβήσουν τη φωτιά και γιατί το σπίτι μας θα μέναμε χωρίς σπίτι. Το καταλαβαίνετε. Αλλά να ευγνωμονούμε τους εθελοντές και την πυροσβεστική, γιατί τρέξανε αμέσως, δεν μπορώ να πω, αλλά είμαστε πολύ τυχεροί.